Θέλω να καταλάβετε κάτι, okay. Η ζωή είναι δύσκολη. Η ζωή είναι δύσκολη. Life is not fair. Δεν είναι δίκαια η ζωή. Okay. Είναι πολύ αδικία. Έχει πολύ αδικία η ζωή. Προσπαθώ να τα πω στα ελληνικά όσο καλά μπορώ. Αυτό που θέλω να εξηγήσω αυτή τη στιγμή είναι όταν έχεις την πλάτη σου στον τοίχο, okay, να μην πας να κάνεις μαλακίες. Okay. Don't give up. Μην λυγίσεις. Alright. Κάθε μέρα που κάνουμε κάτι υπάρχει λόγος για ποιο το λόγο γιατί το κάνουμε. Πολλοί δεν μπορούν να το... Πολλοί, λίγοι. Αφήσαμε τα τσάτσα ανοιχτά και γράφανε ό,τι θέλανε μέσα εκεί. Okay. Λίγοι δεν μπορούν να καταλάβουν τι γίνεται. Επειδή είναι μέσα τους αυτό το φάγωμα, ακούτε τι λέω, επειδή είναι μέσα τους και είναι στο χαρακτήρα τους αυτό το φάγωμα που τρώνε κόσμο, νομίζουν όλοι το κάνουν. Και δεν ισχύει. Okay. Δεν ισχύει καθόλου. Alright. Αυτό το φάγωμα πρέπει να σταματήσει κάπως, γιατί έτσι έχουμε καταλήξει τώρα, επειδή ο ένας πάει να φάει τον άλλον, έχουν αυτό το mentality. Αυτό θα με φάει και θα να το φάω πρώτα. Okay. Όταν η πλάτη σου είναι στον τοίχο, πρέπει να την βγάλεις από τον τοίχο, πρέπει να σκεφτείς, όχι να σε πιάσει κρίση πανικού ή να πεις να με γάμισε. Δεν μπορώ άλλο. Γιατί μετά λες στη ζωή, δεν μπορώ άλλο. Και μετά η ζωή σου πάει κάτι φόρα. Και το έχω κάνει. Alright. Μπεσίκ. Μπεσίμ, ναι, sorry. Πάω στον τοίχο, άλλαξε, έλα εδώ. Εγώ. Ναι. Άρα εδώ. Το στυλό που το έβαλες, Πας να μου κλέψεις το στυλό. Α, κλέψεις είσαι. Να, στο εγώ γράφω ή εδώ. Και εδώ πάνω. Α, εδώ πάνω. Μιλάω για εδώ μέσα. Λοιπόν, η ζωή είναι πολύ σκληρή. Okay. Πάμε όχι να παίξουμε με το μυαλό του άλλου. Πάμε να το κάνουμε πιο δυνατό, να ξέρουν πώς να σκέφτονται σε διαφορετικές περιπτώσεις. Με έχει πιάσει κρύωμα. Και εμένα. Πώς μπορούν να σκεφτούν σε διαφορετικές περιπτώσεις που μπορούν να είναι η πλάτη τους στον τοίχο όπως είναι τώρα. Και οι τρεις δεν μπορούν να κερδίσουν. Το έχουμε αυτό έτσι κι αλλιώς. Το έχουμε υπογράψει, το έχουμε κάνει, το έχουμε ράνει. Όποιος θέλει να μιλάει γιατί δεν ξέρει τίποτα. Okay. Και άμα μπορείς να το κάνεις εσύ, έπρεπε να το κάνεις. Και να το κάνεις και πιο καλύτερα κιόλας. So άμα δεν γουστάρεις, αφού για μένα. Hey, scroll, get the fuck out of here. Okay. Που πληρώνεις κιόλας για να δούμε το μήνυμά σου. Αυτό πάω να τους μάθω. Μην είσαστε κρυφό. Μην πω τη λέξη. Okay. Αυτό πάω να τους μάθω. Όλα ευθεία. Πες ποιος είσαι, τα πάντα. Εκεί το λέω εγώ. Αυτό πάω να τους μάθω. Πως άμα η πλάτη τους είναι στον τοίχο, πρέπει να χρησιμοποιήσουν το μυαλό τους να φύγουν από τον τοίχο και να κάνουν κάτι. Okay. Αυτό πάμε να μάθουμε και σε εσάς. Όποιοι κοιτάνε. Να είσαι δυνατός εδώ πάνω να μπορείς να ξεφύγεις, να μην κάνεις καμιά μαλακή και καταδείσεις σε καμιά φυλακή, στον δρόμο, στον τάφο. Alright. Ή χωρίς δουλειά ή οτιδήποτε. Η ζωή είναι σκληρή, γιατί να μην είναι σκληρή εδώ μέσα. Η φυλακή είναι σκληρή, γιατί να μην είναι σκληρή εδώ μέσα, χωρίς τα χέρια. Λέω mentality. Με το μυαλό, πάντα με το μυαλό, που ήταν your fucking head. Πάντα με το μυαλό. Okay. Δεν παίζουμε με το μυαλό, το κάνουμε πιο δυνατό το μυαλό τους.
Να μπορούν να σκεφτούν, κάθονται εδώ μέσα και γελάνε όλη μέρα. Και ούτε καν δεν έχουν σκεφτεί πώς θα τον διώξω εκείνον ή τον έναν ή τον άλλον. Δεν είναι η ζωή έτσι έξω. Η ζωή είναι πολύ ταλαιπωρημένη. Η ζωή είναι πάρα πολύ σκληρή, αλλά είναι πολύ όμορφη. Και κάθε μέρα πρέπει να σπρώχνουμε. Κάθε μέρα. Δεν μπορείς να νικήσεις. Άμα νικήσεις, έχασες την μπάλα. Και θα πηγαίνεις και πιο βαθιά κάτω. So πάμε να τους μάθουμε πως πρέπει να κάνεις κάτι. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις το μυαλό σου ή τα χέρια σου. Πρέπει να δεις τι δίνει την άλλη, να ψαρώσεις τον άλλον. Να το καταλάβεις τον άλλον. Δυνατά. Μπεσίμ. Μπεσίμ, έλα εδώ. Ψυχολογία, Okay. Σε πιάσε λίγο κάτω επειδή και οι δύο φωνάξαν το όνομά σου. Όχι. Δεν το σκέφτομαι έτσι. Σίγουρα. Πάμε να τους μάθουμε κάτι. Όλες τις μαλακίες που γράφουνε, εμένα ούτε καν δεν τα βλέπω. Βλέπω που και που, γιατί δεν παίρνω ούτε καν στα social media. Όλο αυτό είναι ένα έργο από την καρδιά μου και τις καρδιές από του νους που είναι μέσα στο έργο και από τους χορηγούς μας είναι από την καρδιά μας να βοηθήσουμε. Άμα το παίρνετε, είναι βαρετό, η φυλακή είναι βαρετή, ρε φίλε. Και άμα έχεις ζήσει και δεν το έχεις καταλάβει ακόμα, θα ξαναμπείς μέσα. Όλα αυτές τις μπούζες που ακούω, εγώ ήμουν Κορυδαλό, εγώ ήμουν εκεί, εγώ ήμουν και τι μένει ένα ζαμφού που ήσουνα. Τι έμαθες, αυτό μετράει. Τι έμαθες, όχι που ήσουνα. Τι έμαθες από ζωή. Γιατί νομίζετε πως ήταν εκείνο Larry Daddy, do you want a party. Και δεν είναι Larry Daddy, do you want a party. Είναι ένας χρόνος από τη ζωή σου που έχει φύγει. Και άμα δεν έχεις πάρει τη ζωή σου σοβαρά, άμα δεν έχεις πάρει τα παιδιά σου σοβαρά, άμα δεν έχεις πάρει την οικογένειά σου σοβαρά, άμα δεν έχεις πάρει την ελευθερία σου σοβαρά, τότε είσαι μπουρδέλο, είσαι για τα σκουπίδια και άντε φύγε από εδώ μέσα να μην σε βλέπουμε κιόλας και να μην σε ακούμε. Εδώ τα παιδιά πάμε να τους μάθουμε κάτι και πάμε να μάθουμε και σε εσάς κάτι. Ναι, είναι βαρετό το γαμημένο, ναι είναι. Είναι βαρετό, είναι πολύ βαρετό. Είναι πολύ βαρετό να κάθεσαι μέσα σε ένα κλουβί και να κοιτάς τους τοίχους, χωρίς τηλεόραση, χωρίς βιβλίο, χωρίς τίποτα. Τι θα κάνεις εσύ, ρε? Εσύ που κοιτάς τώρα, τι θα κάνεις, πες μου, διαφορετικό που κάνουν τα παιδιά εδώ. Τι θα κάνεις? Θα καθόσουνα, θα ξάπλωνες και θα κοίταγες, θα σκεφτόσουνα και νομίζεις θα κοιμόσουν όλη μέρα. Πώς θα κοιμηθείς? Και 30 μέρες είναι πολύ. Πώς θα κοιμηθείς που να κουράζεσαι να κοιμάσαι? Άμα ξέρεις μην μιλάς, αυτό είναι το πρόβλημα. Πολλοί δεν ξέρουν και πολλοί μιλάνε, αλλά λίγοι καταλαβαίνουν. Alright? Υπάρχει λόγος για όλο αυτό, και το λέω καθημερινά. Και αφήσαμε τα τσάτσα ανοιχτά για να δούμε τι θα ακούσουμε. Και τι ακούσαμε? Πολύ βαρετό, τι είναι αυτό? Περίμενα κάτι άλλο. Περίμενες κάτι άλλο, ξέρεις γιατί έχεις στο μυαλό σου εσύ μια εικόνα. Σε αυτή την εικόνα που έβλεπες αυτό περίμενες. Και επειδή δεν ήρθε αυτή η εικόνα που περίμενες εσύ, αγωγητεύτηκες. Εγωιτεύτηκες, πώς το λένε? Απογοητεύτηκες. Δεν σου μιλάει κανένας, αλλά σε ευχαριστώ. Sorry. Απογοητεύτηκες. Είπα πάλι και τα τρία παιδιά εδώ είναι τους έχω μιλήσει και τους τρεις. Αλλά πάμε να τους κάνουμε να σκεφτούν. Δεν είναι φίλοι εδώ μέσα. Δεν θα είναι φίλοι όταν βγουν μέσα στην πραγματικότητα. Θα υπάρχουν εχθροί, θα υπάρχουν φασαρίες, θα υπάρχουν πόλεμοι, θα υπάρχουν. Alright? Αυτό πάμε να τους μάθουμε για τη ζωή έξω. Να σπρώξουν με το σχολείο τους, με τη δουλειά τους, με οτιδήποτε, οικογένειες, οτιδήποτε. Αυτό μαθαίνουμε, είναι ένα μάθημα εδώ μέσα. Δεν είναι μια ταλαιπωρία που πάμε να ταλαιπωρήσουμε. Δεν πάμε να παίξουμε με το μυαλό τους. Πάμε να το κάνουμε πιο δυνατό. Το έχετε παραξηγήσει πάρα πολύ το παιχνίδι. Όχι μόνο το έχετε παραξηγήσει πάρα πολύ, πολλοί λένε πολλά λόγια.
Και άμα είναι δωρεάν για λίγο και μετά δεν είναι δωρεάν και πρέπει να πληρώσουν για να γράψουν ένα chat, θα πληρώσουν. Κοίτα εδώ τι λέω. Κοίτα μια αρρώστια. Θα πληρώσουν για να πούνε το δικό τους. Σε ευχαριστώ όμως. Σε θέλω και εσένα. Καταλάβατε. Κοίτα τι γίνεται με... Πάλι είναι βαρετό μέσα εδώ. Αυτό πάμε να δείξουμε ρε. Χάνεις τη ζωή σου εδώ μέσα. Δεν το έχεις καταλάβει. Δηλαδή δεν καταλαβαίνεις γιο. Είναι βαρετό. Κοίτα τι κοιτάω. Είναι βαρετό να το κοιτάς. Σκέψου να το ζήσεις. Σκέψου να είσαι εδώ μέσα να το ζήσεις. Αλλά εσύ που τα λες αυτά δεν θα έρθεις εδώ να τα ζήσεις. Είσαι πολύ εύκολος να τα μιλήσεις. Και να λες και να γαυγίζεις. Και δεν θα το έχεις καθόλου.